Σενάρια για την εξαφάνιση ενός ολόκληρου Boeing εξετάζουν οι εμπειρογνώμονες προκειμένου να δώσουν απαντήσεις στους συγγενείς των θυμάτων και να ρίξουν φως στις έρευνες. Σενάριο πρώτο. Οι ειδικοί εκτιμούν ότι το Boeing έμεινε στον αέρα για 4-5 ώρες αφού χάθηκε από τα ραντάρ. Μάλιστα θεωρούν ότι πέταγε εκτός προγραμματισμένης πορείας και μπορεί να έχει καταπέσει ακόμα και κοντά στην Αυστραλία. Πόσο πιθανό είναι αυτό το σενάριο? Το αεροπλάνο είναι φωτιασμένο με συστήματα τα οποία μεταδίδουν ότι οι κινητήρες λειτουργούσαν. Αν συνέβη αυτό, το αεροπλάνο πετούσε για αρκετό χρονικό διάστημα, για πολλά μίλια, πάνω από 3.000 μίλια. 4 ώρες, γιατί 4 ώρες και όχι 9 ώρες όσο διαρκούσαν τα καύσιμα που είχε μέσα? Γιατί 4 ώρες και μετά διακοπή της πτήσης? Σενάριο δεύτερο. Το αεροσκάφος των Μαλαισιανών Αερογραμμών υπέστη από συμπίεση. Αυτή η εκδοχή φέρνει στην επιφάνεια το σενάριο του ήλιος, του αεροσκάφους τύπου Boeing 737 που ξεκίνησε από την Κύπρο και έπεσε στο γραμματικό. Τότε η αποσυμπίεση στην καμπίνα των επιβατών είχε ως αποτέλεσμα να χάσουν ακόμα και οι πιλότοι τις αισθήσεις τους. Έτσι το σκάφος έφτασε ως το Ελευθέριος Βενιζέλος και άρχισε να κάνει κύκλους μέχρι τη στιγμή που έπεσε στο βουνό. Έγινε κάτι αντίστοιχο και στο Boeing 777 της Μαλαισίας? Τα σχέδια πτήσεως θα μπαίνουν στους υπολογιστές του αεροπλάνου πριν την απογείωσή τους, άρα το αεροσκάφος αυτό θα έπρεπε να φτάσει στην τερματική περιοχή του Πεκίνου, στο οποίο θα μπει σε μια διαδικασία κράτησης και θα περιμένει θεωρητικά το σύστημα οδηγίες από τους χειριστές για να ξεκινήσει την καθοδό του. Πιστεύω ότι έχει πάθει μεγάλη βλάβη στα ηλεκτρικά του συστήματα. Και έσβησε, shutdown που λέμε τελείως και από εκεί και πέρα δεν εξέπεμπε ούτε σήμα. Κάτι έχει γίνει πάρα πολύ σοβαρό στο αεροπλάνο. Δεν είναι δυνατόν. Οι πιλότοι έχουν πάρα πολύ χρόνο να μιλήσουν και να δώσουν το στίγμα του οτιδήποτε και αν συμβαίνει. Το τρίτο σενάριο δίνει μια εξήγηση στο γιατί το αεροπλάνο εξαφανίστηκε από τα ραντάρ. Οι εμπειρογνώμονες εξετάζουν το ενδεχόμενο τρομοκρατικής ενέργειας, να το προσγείωσαν δηλαδή σε άγνωστο μέρος και οι πιλότοι να απενεργοποίησαν σκόπιμα τους αναμεταδότες στίγματος για να αποφύγουν τα ραντάρ. Και σε αυτή την περίπτωση όμως υπάρχουν κενά. Δεν ξέρω τι μπορεί να συμβαίνει. Έτσι, οι μυστικές υπηρεσίες πάντα κρατούν πάρα πολλά. Σενάριο τέταρτο. Η προσταλάσσωση και βύθιση του αεροσκάφους 777. Όμως σε μια τέτοια περίπτωση θα είχαμε συντρίμμια, λένε οι ειδικοί. Το πιο πιθανό σενάριο, το οποίο πιστεύω είναι λογικά και αεροπορικά ερμηνεύσιμο, είναι το αεροσκάφος αυτό να υπέστη μια πολύ βία, σφοδρή ζημιά κατά τη διάρκεια της πλεύσης, το οποίο οδήγησε άμεσα ή έμεσα στην διάλυσή του. Το ενδεχόμενο να είχαν σήμα κάποια κινητά επιβατών μετά την εξαφάνιση θεωρείται σενάριο επιστημονικής φαντασίας από τους ειδικούς. Γιατί σε αυτή την περίπτωση θα είχαν βρει το αεροσκάφος, μας λένε. Η εξαφάνιση του Boeing των Μαλαισιανών Αερογραμμών δεν είναι βεβαίως